Καλημέρα, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο αυτής της χρονιάς. Είναι ένα βίντεο με γραμματική και γραμματική για προχωρημένους. Ναι. Έχω πει σε κάποιο προηγούμενο βίντεο ότι κάποτε πρέπει να μιλήσουμε για αυτά τα ρήματα. Τα ρήματα σε όμε με ωμέγα και τόνο εκεί στο «ο», τα οποία είναι απομεινάρια του παρελθόντος. Μας έχουν μείνει από τα αρχαία, πολλά από αυτά έχουν αλλάξει μορφή, έχουν μια νεότερη μορφή, έχουν προσαρμοστεί στα καινούργια δεδομένα της γλώσσας, αλλά έχουμε κάποια που τα χρησιμοποιούμε έτσι, όπως ήταν στα αρχαία χρόνια. Είπα ότι είναι για προχωρημένους, δηλαδή είναι ρήματα που τα διδάσκουμε στο Γ1 επίπεδο, οπότε αν δεν είστε σε αυτό το επίπεδο, αλλά θέλετε παρόλα αυτά να το παρακολουθήσετε, μην πάθετε κάποιο σοκ, απλά είναι λίγο πιο δύσκολα. Και τι είναι δύσκολο σε αυτά θα το δούμε μετά τη βολτίτσα μας. Καταρχάς, οι καταλήξεις. Παράδειγμα, έχω το ρήμα εγγυώμαι. Εγώ εγγυώμαι, εσύ εγγυάσαι, αυτός εγγυάται. Εμείς εγγυόμεθα, εσείς εγγυάστε, αυτοί εγγυώνται. Αυτές είναι οι καταλήξεις του ενεστώτα. Στον αόριστο είναι εγγυήθηκα, όπως φοβήθηκα, όπως λυπήθηκα. Είναι κανονικές. Εγώ εγγυήθηκα, εσύ εγγυήθηκες, αυτός εγγυήθηκε, εμείς εγγυήθηκαμε, εσείς εγγυήθηκατε και αυτοί εγγυήθηκαν. Τέλεια. Και στο μέλλον είναι κανονικές. Θα εγγυηθώ, θα εγγυηθείς, θα εγγυηθεί, θα εγγυηθούμε, θα εγγυηθείτε, θα εγγυηθούν. Στον παρατατικό εγγυόμουν, εγγυώσουν, εγγυόταν, νορμάλ πράγματα δηλαδή. Θα βάλω κάτω στην περιγραφή και ένα παράδειγμα για να έχετε έτσι σαν οδηγό για αυτά. Θα δούμε σε αυτό το βίντεο 20 από αυτά τα ρήματα με μία μικρή εξήγηση και ένα μικρό παράδειγμα. Και ξεκινώ. Το ρήμα εξαρτώμαι. Εξαρτώμαι από κάτι σημαίνει ότι αυτό επηρεάζει εμένα σε πολύ σημαντικό βαθμό. Για παράδειγμα, οι αγρότες εξαρτώνται από τις καιρικές συνθήκες. Αν βρέξει όταν δεν πρέπει, αν χιονίσει όταν δεν πρέπει, αν φυσήξει όταν δεν πρέπει, θα καταστραφεί η σοδιά τους. Εξαρτώνται. Όταν δύο άνθρωποι, δύο πράγματα, δύο καταστάσεις εξαρτώνται ο ένας από τον άλλον, η μία από την άλλη, τότε λέμε ότι αλληλοεξαρτώνται. Οι άνθρωποι που ζουν σε μια κοινωνία αλληλοεξαρτώνται. Ο ένας εξαρτάται από τον άλλον. Δεύτερο ρήμα, ερωτώμε σημαίνει κάποιος με ρωτάει και διερωτώμε, εγώ ρωτάω τον εαυτό μου. Αναρωτιέμαι αυτό που λέμε δηλαδή. Διερωτώμε αν πήρα τη σωστή απόφαση. Αποφάσισα να κάνω κάτι και δεν είμαι σίγουρη. Οπότε διερωτώμε αν πήρα τη σωστή απόφαση. Νούμερο 3. Το ρήμα απατώμε, που σημαίνει ότι κοροϊδεύω τον εαυτό μου. Τον εαυτό μου είναι αυταπατώμε. Απατώμε, ναι, πιστεύω σε κάτι το οποίο δεν είναι αληθινό. Με παραπλανεί κάτι. Μπορώ να πω για παράδειγμα, αν δεν απατώμε, ήρθε στην Ελλάδα πριν από 10 χρόνια. Αν δεν κάνω λάθος, αν δεν με παραπλανεί το μυαλό μου, μία πληροφορία που έχω,
Εγγυώμαι, βεβαιώνω κάτι ότι είναι έτσι. Ποιος μας εγγυάται ότι δεν θα συμβεί κάτι κακό στη διάρκεια του ταξιδιού, για παράδειγμα. Το ρήμα αναρριχώμαι σημαίνει σκαρφαλώνω, ανεβαίνω πάνω σε κάτι ψηλά. Για παράδειγμα, έχουμε το άθλημα της αναρρίχησης, όπου οι άνθρωποι πιάνονται από βράχους και ανεβαίνουν ψηλά. Το ρήμα προσκολώμαι, που σημαίνει κολλάω πάνω σε κάτι έντονα, μπορεί να είναι και συναισθηματική προσκόλληση, προσκολώμαι συναισθηματικά, τα παιδιά προσκολώνται συναισθηματικά στη μητέρα, στον πατέρα. Παράδειγμα και με τα δύο ρήματα, ο κισός είναι ένα φυτό που αναρριχάται και προσκολάται εύκολα σε οποιαδήποτε επιφάνεια, νομίζω. Σε τείχους πάντως σίγουρα και σε δέντρα. Το ρήμα ανακλώμαι και αντανακλώμαι. Το χρησιμοποιούμε για το φως. Το φως όταν πέφτει πάνω σε μια λία επιφάνεια αλλάζει πορεία. Αντανακλάται. Με τον ίδιο τρόπο, όταν βλέπω την εικόνα μου στον καθρέφτη ή σε ένα τζάμι, βλέπω την αντανάκλαση της εικόνας μου. Το φως πηγαίνει και γυρίζει πίσω και το βλέπω. Παράδειγμα, τα φώτα της πόλης αντανακλώνται στα ήρεμα νερά του λιμανιού. Και μια που μιλάμε για φως, έχουμε και το ρήμα διαθλώμαι. Τι σημαίνει διαθλώμαι? Σημαίνει αλλάζω πορεία. Σκεφτείτε τι συμβαίνει με το φως όταν μπαίνει μέσα στο νερό. Μπαίνει και διαθλάται. Αλλάζει πορεία. Το φως διαθλάται. Διάθλαση λέγεται αυτό το φαινόμενο. Θλάση είναι το σπάσιμο. Σπάζει μέσα στο νερό η ακτίνα. Τιμώμαι. Τιμώμαι σημαίνει κάποιος με τιμά. Μου αποδίδει τιμές. Παράδειγμα, στις εθνικές εορτές οι ήρωες τιμώνται για τις πράξεις τους. Έκαναν κάποια πολύ σημαντική πράξη προς όφελος της κοινωνίας και η κοινωνία τους τιμώνται. Πλανώμαι. Πλανώμαι σημαίνει κοροϊδεύω τον εαυτό μου. Η πλάνη. Κάτι είναι παραπλανητικό, προσπαθεί να με πείσει για κάτι που δεν είναι έτσι, να με παραπλανήσει. Έχουμε μία έκφραση παγιωμένη που τη λέμε σε κάποιον όταν θέλουμε να του πούμε ότι κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αν νομίζεις πως οι πράξεις σου δεν θα έχουν συνέπειες, πλανάσαι, πλάνιν ικτράν. Τα αρχαία, πλάνιν ικτράν. Ερευνώμαι. Ερευνώ κάτι, το ψάχνω, δηλαδή, και το παθητικό ρήμα ερευνώμαι. Για παράδειγμα, έγινε ένα έγκλημα και τώρα ερευνώνται τα αίτια που οδήγησαν τον δολοφόνο, ας πούμε, στο να κάνει τον φόνο. Ερευνώνται τα αίτια. Η αστυνομία αναζητά να βρει τι συνέβη, τι φταίει γι' αυτό. Διασπώμαι. Διασπώμαι σημαίνει σπάζω σε κομμάτια. Διασπάται κάτι όταν αυτό χωρίζει. Μπορεί να διασπαστεί κάτι στα 2, στα 4, στα 6. Το άτομο διασπάται, είναι μάλλον η πιο διάσημη διάσπαση. Όταν το άτομο διασπάται, εκλείεται ασύλληπτη ποσότητα ενέργειας. Η διάσπαση του ατόμου. Ατομικές βόμβες, ξέρετε. Αλλά μπορεί να διασπαστεί ένα κόμμα. Συσπώμαι. Σύσπαση είναι μια κίνηση του των μειών. Παράδειγμα, είδα το πρόσωπό του να συσπάται και κατάλαβα πόσο πονάει. Είναι αυτή η έκφραση πόνου. Καταχρώμαι. Καταχρώμαι σημαίνει ότι χρησιμοποιώ υπερβολικά, με κακό τρόπο, με κακό σκοπό κάτι. Για παράδειγμα, καταχρώμαι την εμπιστοσύνη κάποιου.
Μην καταχράσετε την εμπιστοσύνη μου, μπορείτε να πείτε σε κάποιον, όταν εσείς τον ή την εμπιστεύεστε, αλλά θέλετε να προειδοποιήσετε ότι εμπιστεύεστε εφόσον υπάρχει αντίστοιχη σχέση. Αποπειρώμαι. Αποπειρώμαι σημαίνει προσπαθώ να κάνω κάτι. Το ουσιαστικό είναι η απόπειρα. Μία απόπειρα αυτοκτονίας, μία απόπειρα δωροδοκίας. Μία προσπάθεια να κάνει κανείς κάτι. Κατά καιρούς, ορισμένοι κρατούμενοι στις φυλακές αποπειρώνται να δραπετεύσουν. Προσπαθούν να φύγουν από τη φυλακή παράνομα. Προσαρτώμαι. Η προσάρτηση είναι η βίαιη ή παράνομη κατάληψη εδαφών και ένωσή τους. Για παράδειγμα, ένα κράτος προσαρτά εδάφη άλλου κράτους. Τα παίρνει με τη βία, τα παίρνει παράνομα και τα ενώνει στο δικό του κράτος. Αναρτώμαι. Αναρτώ κάτι σημαίνει το ανεβάζω. Στο ίντερνετ, στο Facebook, στο Instagram, αυτό που κάνουμε, που βάζουμε κάτι για να το δει ο κόσμος, είναι μία ανάρτηση. Λέμε, θα αναρτήσω το πρόγραμμα του επόμενου εξαμήνου στην σελίδα, για να το δουν όλοι. Συνιστώμαι. Συνιστώ κάτι, προτείνω δηλαδή να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Για παράδειγμα, η μάσκα, η προστατευτική μάσκα δεν είναι απαραίτητη, δεν είναι υποχρεωτική πλέον, αλλά συνιστάται η χρήση της σε άτομα που είναι ευάλωτα. Απορροφώμαι. Ροφώ, το σφουγγάρι απορροφά το νερό, το παίρνει μέσα και το κρατάει. Βάζουμε μία κρέμα στο δέρμα μας, στο χέρι, στο πρόσωπο και το δέρμα απορροφά την κρέμα. Αυτή η κρέμα απορροφάται πολύ γρήγορα, για παράδειγμα. Και το 20ο ρήμα για σήμερα, το τελευταίο, είναι το ρήμα βρυχώμε. Βρυχώμε. Ο βρυχυθμός είναι αυτός ο ήχος που κάνει το λιοντάρι, για παράδειγμα, όταν φωνάζει. Τι κάνει το λιοντάρι? Βρυχάται και τρέμει η γη, φωνάζει. Όπως σας είπα και στην αρχή, τα περισσότερα ρήματα αυτής της ομάδας έχουν αλλάξει μορφή. Έχουν αποκτήσει νέες καταλήξεις. Για παράδειγμα, κυβερνώμε. Λέμε και κυβερνώμε, αλλά λέμε και κυβερνιέμαι πλέον. Ή αποκτώμε. Αποκτώμε, αλλά και αποκτιέμαι. Προσαρμόζονται κάπως. Αυτά τα οποία σας ανέφερα είναι αυτά που χρησιμοποιούνται έτσι, με τις καταλήξεις που έχουμε από τα αρχαία χρόνια, η ομάδα σε όμε που παρέμεινε ομάδα σε όμε. Ποιος ξέρει αν θα είναι έτσι σε 10-20 χρόνια από τώρα? Η γλώσσα, όπως έχουμε ξαναπεί, είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Αλλάζει ανάλογα με το πώς την χρησιμοποιούμε. Αυτά για σήμερα. Κάτω στην περιγραφή θα σας βάλω μερικές προτάσεις και κάποια από αυτά τα ρήματα για να τα βάλετε στον σωστό τύπο. Αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε και να γράψετε στα σχόλια τις δικές σας απαντήσεις. Αν πάλι θέλετε να γράψετε δικές σας προτάσεις με τέτοια ρήματα, ευχαρίστως να τις διαβάσουμε όλοι. Έτσι δεν είναι? Αυτά για σήμερα. Θα τα πούμε, ελπίζω, την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι και όλες καλά μέχρι τότε. Γεια σας.